Γεια σας και καλώς ήρθατε. Το σημερινό βίντεο είναι λίγο διαφορετικό, δεν έχω προγραμματίσει κάτι συγκεκριμένο, απλώς θα σας δείξω διάφορα πλάνα από τις 2 εβδομάδες που πέρασαν. Θα δείτε λοιπόν κάποιες προτάσεις για νηστίσιμα προϊόντα τώρα για την νηστεία του 15 Αύγουστου, επίσης ένα εύκολο μεσημεριανό νηστίσιμο το οποίο έφτιαξα και το οποίο μπορείτε να φτιάξετε κι εσείς εύκολα, είναι σαν ρύζι από γεμιστά, το οποίο γίνεται γρήγορα και εύκολα στο τηγάνι. Και τέλος θα σας δείξω τα καλοκαιρινά μου φορέματα, τα οποία τυχαίνει να είναι όλα από το Shein, τα μάζεψα τα τελευταία χρόνια και επειδή με ρωτάτε συχνά για το τι φοράω και από πού το αγοράζω, σκέφτηκα να σας τα δείξω σήμερα. Αρχικά χρησιμοποιώ αυτή την κρέμα γάλακτος την φυτική που είναι σόγιας, την έχω μόνο για τον καφέ, δεν τη χρησιμοποιώ σε φαγητά. Αυτά τα βιβλία τα παρήγγειλα πρόσφατα γιατί τα πρότεινε μία μαμά στο ίντερνετ που γενικά κάνει ωραίες προτάσεις όσον αφορά τα βιβλία. Οπότε αποφάσισα και εγώ να τα διαβάσω γιατί θέλω να προετοιμαστώ όσο μπορώ για την εφηβεία και από ό,τι κατάλαβα είναι λίγο σχετικά με αυτή την ηλικία. Επίσης εδώ έβαλα κάποια καινούργια λουλουδάκια και ήθελα να σας τα δείξω, κάποια χάλασαν, κάποια τα αμέλησα και για αλλαγή σκέφτηκα να βάλω πιο κόκκινα, πιο ροζ σε σχέση με τα άσπρα που είχα παλιότερα. Και αγόρασα από τα Jumbo και αυτά τα φαναράκια τα οποία φωτίζουν πάρα πολύ ωραία τη νύχτα, μου αρέσουν πολύ. Το μόνο που θα άλλαζα είναι το φως, ο φωτισμός, δεν ξέρω αν υπάρχει πιο θερμός, μου φαίνεται λίγο ψυχρός εδώ. Κατά τα άλλα φωτίζουν αρκετά, αυτά φαντάζομαι τα ξέρετε, παίρνουν φως από τον ήλιο τη μέρα, ενέργεια και φωτίζουν τη νύχτα. Και πήρα μόνο 2 μέχρι στιγμής, ήθελα να τα δοκιμάσω, αλλά μάλλον θα πάρω κι άλλα γιατί μου άρεσαν πολύ. Και εδώ είμαστε στο άλλο μπαλκόνι που αγόρασα μόνο κόκκινα για να υπάρχει συμμετρία, επειδή πριν είχα μόνο άσπρα μου άρεσαν πολύ που ήταν τα ίδια όλα μαζί. Είναι και οι γλάστρες ίδιες μεταξύ τους, οπότε νομίζω ότι ταιριάζουν πολύ ωραία. Ένα άλλο προϊόν που ήθελα να σας δείξω που μας αρέσει πολύ είναι αυτή η νηστίσιμη μερέντα. Έχει γεύση αρκετά κοντά στην αυθεντική, φυσικά δεν είναι ίδια, αλλά την χρησιμοποιώ για το πρωινό αυτές τις μέρες. Εδώ είμαστε στην κρεβατοκάμαρα που άφησα όλα τα ρούχα από χθες, δεν μάζεψα τίποτα, οπότε έχω 1-2 πλυντήρια να μαζέψω. Κάνω παράλληλα και λίγο ξεσκόνισμα από καθαριότητα και θα σας δείξω σε λίγο και τα φορέματα τα οποία σας έλεγα. Αυτά είναι τα φορέματα, κάποια τα είχα αγοράσει στην εγκυμοσύνη, κάποια τα αγόρασα τώρα, θα τα δούμε ένα-ένα αναλυτικά. Το πρώτο είναι αυτό, το οποίο είχα αγοράσει στην εγκυμοσύνη, δεν με βόλεψε πολύ, θεωρούσα ότι η ραφή θα είναι πάνω από την κοιλιά, αλλά ήταν πάνω στην κοιλιά και δεν βόλεψε, το φόρεσα όμως αργότερα. Είναι πολυεστέρας, αλλά είναι δροσερό γιατί δεν ακουμπάει πάνω μου. Δυστυχώς ζερώνει λίγο εύκολα, αλλά είναι βολικό για κάθε μέρα και για εκκλησία. Μου αρέσει πολύ το χρώμα και έχει και τη ζώνη μαζί. Επόμενο, σχεδόν στο ίδιο στυλ είναι αυτό. Ήθελα ένα πιο ανοιχτόχρωμο. Αποφεύγω τα ανοιχτόχρωμα γιατί είναι διαφανή. Το συγκεκριμένο όμως δεν είναι διαφανές. Είχα διαβάσει τις κριτικές και είδα ότι δεν ήταν διαφανές. Είναι και αυτό πολυεστέρας. Είναι απαλό, έχει καλή υφή, αλλά καταλαβαίνεις τη διαφορά σε σχέση με το φυσικό ύφασμα. Και αυτό έχει ζώνη, μπορείτε να τη βάλετε, μπορείτε και να μην τη βάλετε. Στέκεται μια χαρά στη μέση με το λάστιχο. Είναι περίπου το ίδιο στυλ με το πράσινο, απλώς το πράσινο είναι λίγο πιο κοντό, είναι κάτω από το γόνατο, για μένα είναι στη γάμπα που είμαι λίγο πιο κοντή. Και αυτό είναι μακρύ, χρειάστηκε να το μαζέψω από κάτω, θα το πλύνω και θα το σιδερώσω, πρώτα το μάζεψα.
Γενικά ο πολυεστέρας δεν έχει πρόβλημα, αλλά αν σκοπεύετε να μαζεύετε κάποια ρούχα, να τα κοντένετε, αν είναι βαμβακερά και φυσικά υφάσματα, είναι προτιμότερο να τα πλένετε πρώτα γιατί μπορεί να μαζέψουν. Αυτό είναι το επόμενο, το οποίο αγόρασα πρόσφατα. Είναι βισκόζι και είναι τέλειο υφάσμα η βισκόζι για καλοκαίρι ειδικά, είναι δροσερό. Παρόλο που είναι χοντρό, είναι δροσερό και παρόλο που είναι άσπρο, επειδή είναι χοντρό δεν είναι διαφανές, γι' αυτό και το επέλεξα. Είναι λίγο κοντοκάτω, το οποίο βολεύει για κάθε μέρα. Και είναι πάρα πολύ όμορφο, είναι πολύ στη μόδα αυτά τα σχέδια φέτος. Επίσης το καλό με αυτό το φόρεμα είναι ότι δεν ζαρώνει, δεν έχει χρειαστεί να το σιδερώσω, το φοράω έτσι και αυτό είναι πάρα πολύ βολικό. Ειδικά για καλοκαιρινά φορέματα που τα φοράμε συχνά. Επόμενο είναι αυτό, το οποίο επίσης είχα αγοράσει στην εγκυμοσύνη και αντέχει, είναι μια χαρά. Είναι και αυτό καλό ύφασμα, τότε δεν κοιτούσα σύσταση, οπότε δεν ξέρω τι είναι όμως πολύ δροσερό. Είναι τέλειο και για εγκυμοσύνη, γιατί η ραφή είναι ακριβώς πάνω από την κοιλιά, οπότε όσο φουσκώνει η κοιλίτσα σας δεν έχετε πρόβλημα. Και είναι φυσικά πολύ καλό και για θυλασμό, με μια φανελίτσα από μέσα, είναι πάρα πολύ βολικό και πολύ δροσερό και ακόμα αντέχει. Επίσης μακρύ, είναι ωραία τα μακριά φορέματα και πιο βολικά και πιο κομψά κατά τη γνώμη μου. Το τελευταίο για το οποίο με έχετε ρωτήσει περισσότερο από όλα είναι αυτό. Είναι και αυτό πολυεστέρας. Είναι καλύτερο να βάλετε μια φανελίτσα από μέσα. Η αίσθηση από τη μέση και κάτω είναι μια χαρά, δεν με ζεσταίνει γιατί είναι ρηχτό. Από πάνω όμως που είναι πιο εφαρμοστό, για τις πολλές ζέστες είναι λίγο άβολο και να βάλεις φανέλα από μέσα πάλι είναι λίγο άβολο. Παρ' όλα αυτά είναι, για κάθε μέρα είναι ό,τι πρέπει. Και αυτό επίσης δεν χρειάζεται σιδέρωμα, το οποίο είναι πάλι πάρα πολύ βολικό. Το πλένω, στεγνώνει αμέσως και το φοράω. Επίσης ξέχασα να σας δείξω, τα περισσότερα από αυτά έχουν κουμπάκι από πίσω, οπότε μπορείτε να το φορέσετε άνετα, αλλά και αυτό είναι αρκετά ελαστικό. Το ίδιο και το μπέζ, το ίδιο και το πράσινο. Δεν είναι πολύ ανοιχτό όμως πίσω, είναι μικρό οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα. Δεν φαίνεται η πλάτη ιδιαίτερα και είναι μια χαρά. Ήθελα επίσης να σας δείξω και τον τρόπο που τα κρεμάω, γιατί δεν φτάνουν μέχρι κάτω τα μακριά φορέματα. Στη ραφή τα γυρίζω και τα πιάνω έτσι στην κρεμάστρα. Επίσης αυτό ξέχασα να σας πω, πρέπει να φοράω φανέλα από μέσα ή πρέπει να ράψω ένα ύφασμα, γιατί είναι αρκετά ανοιχτό. Το έραψα με το χέρι εδώ, μέχρι πάνω. Τραβούσε όμως το ύφασμα και δεν στεκόταν καλά, οπότε το ξαναξύλωσα. Δεν βολεύει λοιπόν να το ράψετε, είναι προτιμότερο να βάλετε κάτι άλλο από μέσα. Αν θέλετε να έχετε διαφορετικό χρώμα κάθε φορά, τότε μπορείτε να βάλετε απλώς μια φανέλα. Αλλιώς μπορείτε να βάλετε απλώς να ράψετε ένα ύφασμα στη μοδίστρα ή μόνοι σας. Εδώ είναι το ύψος που φτάνουν όπως βλέπετε. Είναι μια χαρά. Επίσης ξέχασα να σας δείξω αυτό, το οποίο είναι πολύ βολικό για καλοκαίρι. Το πήρα πάλι στην εγκυμοσύνη, δεν υπήρχε σε άλλο χρώμα. Και με βόλεψε πάρα πολύ στην εγκυμοσύνη. Το κορδονάκι εδώ ανοίγει και κλείνει και πάλι η ραφή πάει ακριβώς πάνω από την κοιλιά, οπότε είναι πάρα πολύ βολικό. Είναι και αυτό πολυεστέρας, αλλά είναι πολύ δροσερό. Το φοράω πλέον περισσότερο μέσα στο σπίτι για δουλειές. Δεν θα το επέλεγα πλέον, αλλά με βόλεψε, μου κάνει ακόμα, οπότε θα το χρησιμοποιήσω όσο μπορώ. Κάτι άλλο που έκανα αυτές τις μέρες ήταν να ξεκινήσω ξεσκαρτάρισμα σε ολόκληρο το σπίτι. Δεν έχω τελειώσει, το πάω αργά και σταθερά και θεωρώ ότι μέχρι στιγμής είναι πολύ αποτελεσματικό. Το πρώτο πράγμα που οργάνωσα είναι η ντουλάπα μου και άφησα μόνο αυτά που φοράω και κάποια άλλα πιο επίσημα που χρειάζομαι πιο σπάνια αλλά μου κάνουν και είναι μια χαρά. Οργάνωσα επίσης τα συρτάρια εδώ κάτω και έτσι χώρεσαν όλα εδώ. Και τώρα έχω κυρίως τα φορέματα, γιατί κυρίως φορέματα φοράω φέτος και με βολεύουν για κάθε μέρα και έτσι είναι πολύ πιο εύκολο να τα πάρω πλέον, δεν γίνεται χαμός. Έδιωξα ό,τι ρούχα δεν μου έκαναν, τα μαζεύω κυρίως για την κόρη μου όσα της αρέσουν για να τα φορέσει αργότερα και τα υπόλοιπα τα δίνω αλλού, αν είναι σε καλή κατάσταση. Επίσης εδώ είναι τα παπούτσια μου, τα οποία φοράω σπάνια πλέον, τα ψηλά δεν τα φοράω πολύ σπάνια. Δεν με βολεύουν, ειδικά τώρα που τρέχω πίσω από το μικρό. Εδώ λέει παιχνίδια, αλλά από πίσω έχω όλα τα χειμωνιάτικα παπούτσια
Είναι πιο βολικό έτσι, γιατί τα είχα στην αποθήκη και δεν έχω πλέον χώρο τόσο πολύ. Και εδώ έχω βάλει τα πιο καθημερινά παπούτσια, τα οποία φοράω πιο συχνά, αυτά συνήθως Κυριακή στην εκκλησία και αυτά τις καθημερινές για βόλτες και είναι flat. Αυτά είναι όλα τα παπούτσια που έχω. Το επόμενο σημείο που οργάνωσα είναι αυτή εδώ η ντουλάπα. Είχε ένα κουτί με διακόσμηση ανοιξιάτικη και καλοκαιρινή, το πήρα από εδώ. Έφερε τα επιτραπέζια για να μπορούν τα παιδιά να τα παίρνουν, είναι στο παιδικό δωμάτιο. Έβαλα επίσης τις πετσέτες με αυτόν τον τρόπο για να τις παίρνουμε πιο εύκολα και για να χωρέσουν περισσότερες και χώρεσαν. Και πίσω κάποιες κουβερτούλες που χρησιμοποιούμε τώρα το καλοκαίρι πιο σπάνια. Και εδώ έβαλα άλμπουμ και βιβλία, κάποια βιβλία των παιδιών. Αυτά είναι που διαβάζουμε τώρα, αυτό διαβάζουμε, τελειώσαμε αυτό, σας το είχα δείξει την προηγούμενη φορά. Και ξεκινήσαμε αυτό. Και τα έχω εδώ για να μην είναι πάνω στο γραφείο, αλλά να μπορώ να τα πάρω και εύκολα. Και πάμε να ετοιμάσουμε το απλό φαγητό που σας είπα, που είναι σαν ρύζι από γεμιστά. Είναι απλό, είναι εύκολο, είναι γρήγορο, δεν χρειάζεται φούρνο και μπορείτε να βάλετε ό,τι λαχανικά έχετε. Για μένα που τα παιδιά είναι λίγο δύσκολα στο να φάνε περίεργα φαγητά, είναι μια καλή λύση. Επίσης, όταν δεν έχω φρέσκες ντομάτες, αυτή η σάλτσα με βολεύει γιατί είναι αρκετά κοντά στην γεύση της φρέσκης ντομάτας, οπότε αυτή χρησιμοποιώ αυτή την περίοδο. Και αυτή η κύβη είναι λαχανικών από την Knorr, τους χρησιμοποιώ σχετικά συχνά, ειδικά σε νηστίσιμα φαγητά γιατί προσθέτουν γεύση και αρέσει και στα παιδιά, δεν έχει κάτι το ιδιαίτερο να τους χαλάει τη γεύση, οπότε με βολεύουν πολύ. Λίγο κρασί και οπωσδήποτε πιπεριές, αυτές είναι από κήπο και είναι ακόμα πιο νόστιμες, δεν είναι από το σούπερ μάρκετ. Όπως είδατε, ξεκινάω με το ελαιόλαδο, άναψα το μάτι για να καίει και ψιλοκόβω τα λαχανικά που έχω. Μπορείτε να βάλετε ό,τι λαχανικά θέλετε ή ό,τι υπάρχει στο ψυγείο. Εγώ προτιμώ τις λίγο πιο ουδέτερες γεύσεις γιατί αν μυρίζει κάτι παράξενο δεν το τρώνε τα παιδιά και προσπαθούμε όσο μπορούμε να κρατάνε κάποιες μέρες στην νηστεία πλέον, γιατί είναι αρκετά μεγάλα. Φυσικά έχουν άλλο πρόγραμμα από μας, αλλά αυτό είναι ένα φαγητό το οποίο τρώνε πιο εύκολα. Λοιπόν, πριν βάλω το βραστό νερό, έσβησα λίγο με το κρασί, μετά έριξα το βραστό νερό, τώρα ρίχνω τα μπαχαρικά. Όσον αφορά το αλάτι, επειδή ο κύβος έχει ήδη αρκετό, προτείνω πρώτα να το δοκιμάσετε πριν προσθέσετε επιπλέον. Και φυσικά όσον αφορά τα μπαχαρικά πάλι μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε και ό,τι σας αρέσει. Εγώ βάζω πάντα γλυκιά πάπρικα, γιατί δίνει ωραία γεύση, λίγη κανέλα και αναλόγως μετά την όρεξη φυσικά πιπέρι. Από νηστίσιμο τυρί βάζω αυτό, δεν το χρησιμοποιώ και τόσο συχνά, αλλά κάποιες φορές, ειδικά αν τα παιδιά δυσκολεύονται να φάνε ένα φαγητό, είναι ένα συνοδευτικό που τα βοηθάει λίγο να καλύψει τη γεύση του νηστίσιμου. Τα απογεύματα συνήθως ετοιμαζόμαστε για τις παρακλήσεις, οπότε εδώ σας δείχνω τι θα φορέσω σήμερα.
Και αυτά είχα να σας δείξω, δεν έχω κάτι άλλο. Όπως βλέπετε περνάνε αρκετά χαλαρά οι μέρες του Αυγούστου και μου αρέσει, όλοι χρειαζόμαστε λίγη ξεκούραση και λίγη τεμπελιά, μικρή και μεγάλη. Οπότε ελπίζω να σας άρεσε και αυτό το στυλ, να μου πείτε κάτω στα σχόλια τη γνώμη σας. Θέλω να σας ευχαριστήσω και πάλι για τα όμορφα σχόλια και την αγάπη και τη στήριξη που δείχνετε. Εύχομαι να περάσετε όμορφα τις υπόλοιπες μέρες του Αυγούστου, να απολαύσετε το 15 Αύγουστο με τις οικογένειές σας. Ελπίζω βέβαια μέχρι τότε να μπορέσουμε να τα ξαναπούμε.